μέσα από τις συνεδρίες που κάνω χρόνια μαζί σας και ειδικά όταν το θέμα σας είναι πώς θα βοηθήσετε μέσα από το υποσυνείδητό σας να απελευθερώσετε το σωματικό σας βάρος, τα περιττά σας κιλά, έχω παρατηρήσει κάποιες κοινές πεποιθήσεις που έχετε στο υποσυνείδητο και που σας δυσκολεύουν στο να μπείτε στη διαδικασία, να μειώσετε το βάρος σας και να αποχαιρετήσετε τα κιλά. Οπότε σε αυτό το βίντεο μπορείτε να κλείσετε τα μάτια, να ακούσετε εμένα, να σας περνάω με την ενέργεια αξιοποίησης των πάντων αυτές τις πεποιθήσεις για να σας βοηθήσουν να συντονιστείτε με το μηχανισμό απελευθέρωσης περιττών κιλών, αποχαιρετισμού αυτών των κιλών και να καταλάβετε ότι πλέον είναι κάτι που δεν σας εξυπηρετεί. Δεν είναι μια ολοκληρωμένη συνεδρία, θα σας μεταφέρω ενσταλλάξεις, έτσι λέγονται, καταχωρήσεις για το υποσυνείδητο, που θα σας βοηθήσουν όμως να οδηγηθείτε σε μια πιο ανεπτυγμένη συναισθηματική και νοητική κατάσταση. Κλείνετε τα μάτια, χαλαρώνετε και αν ακούτε κάτι που το θέλετε για το υποσυνείδητό σας, απλά μπορείτε να πείτε ένα ναι από μέσα σας και θα λάβετε την ενστάλλαξη. Θα ήθελες να γνωρίζεις ότι μπορείς να βάζεις τα όρια σου έχοντας απελευθερώσει τα περιττά σου κιλά. Θα ήθελες να γνωρίζεις ότι είναι εφικτό να φτάσεις στο επιθυμητό για σένα βάρος χωρίς να πονέσεις. Θα ήθελες να ξέρεις ότι μπορείς, είναι εφικτό και σου επιτρέπεται να απελευθερώσεις τα περιττά σου κιλά χωρίς να γίνεις αλαζόνας. Θα ήθελες να απολαμβάνεις του να τρέφεσαι με φαγητά που ευνοούν το σώμα σου. Θα θέλεις να απολαμβάνεις το γεγονός ότι μπορείς πια να απελευθερωθείς από ό,τι σε πονάει, εδώ και τώρα και για πάντα, σωματικά, ψυχικά, νοητικά. Θα θέλεις να ξέρεις πώς είναι και πώς να ζεις τη ζωή σου έχοντας ευνοήσει την ύπαρξή σου σε όλα τα επίπεδα. Και θα ήθελες να γνωρίζεις ότι είναι εφικτό να απελευθερώσεις το σωματικό σου βάρος και ταυτόχρονα να είσαι αποδεκτός, αποδεκτή από όλους. Αμήν. Άφησα και λίγο χρόνο έτσι ώστε να πείτε το ναι και να εισπράξετε αυτή την ενστάλλαξη καταχώρηση. Θα χαρώ πολύ εάν επιθυμείτε κι εσείς να κάνουμε μια συνεδρία ατομική ψυχής που θα μπορέσει να σας βοηθήσει να βιώσετε υπέροχες αλλαγές, όχι μόνο για το σώμα, αλλά και για όποιο άλλο θέμα σας απασχολεί και περιμένω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια πώς νιώσατε. Από μένα, πολλά φιλιά!